και έλειπα. Βγάζει τον ασύρματό του και τρέχει. Του φώναζαν οι αξιωματικοί και οι στρατιώτες, άστον αυτόν, πάει αυτός, χάθηκε. Ήρθε κοντά μου, όπως μου είπαν μετά οι άλλοι. Με σήκωσε, με έβαλε στην πλάτη του και με πήρε στις γραμμές πίσω. Όταν συνήλθα, άκουσα να του λέει ο λαχαγός Βουδούρης. «Εσύ, κάποιον Άγιο έχεις και σε βοήθησε και βοήθησες και τούτον εδώ». Ρώτησα, «Τι έγινε παιδιά» και μου εξήγησε. Εκεί που έπεσα ήταν 100 μέτρα από τη γραμμή των ανταρτών και 200 από τη γραμμή τη δική μας. Προσεύχεται εν μέσω σφαιρών. Μια μέρα, συνεχίζει ο κύριος Παντελής, ήμασταν πάνω σε ένα ύψωμα που λεγόταν Φωνιάς. Μας είχαν αποκλείσει αντάρτες και δεν μπορούσαμε να φύγουμε από πουθενά, γιατί δεν υπήρχε διέξοδος. Ο Αρσένιος ήταν όρθιος. Οι σφαίρες έπεφταν και σφύριζαν. Εγώ τον έπιανα από το χιτόνιο και τον τραβούσα να πέσει κάτω. Αυτός τίποτε. Κοίταζε ψηλά και είχε τα χέρια του έτσι, σταυρωμένα. Φαίνεται μας λυπήθηκε ο μεγαλοδύναμος. Και κάποια στιγμή ήρθαν τα αεροπλάνα και άνοιξαν δρόμο. Όταν φεύγαμε του λέω, «Καλά Χριστιανέ μου, γιατί δεν έπεφτες κάτω». «Προσευχό μου». «Προσευχόσουν», το ρώτησα με μεγάλη απορία. Τι δύναμη είχε η προσευχή του και πόσο μεγάλη ήταν η πίστη του ώστε αψηφά τις σφαίρες. Το πιθανότερο ήταν να παρακαλούσε το Θεό να σωθούν οι άλλοι και σκοτωθεί ο ίδιος. Γι' αυτό στεκόταν όρθιος και ακάλυπτος. Και ο δίκαιος Θεός, βλέποντας την αυτοθυσία του, τον έσωσε μαζί με τους άλλους. Ανυπακοή σε βλάσφημα. Διηγήθηκε ο γέροντας ένα περιστατικό που συνέβη λίγο καιρό πριν απολυθεί. Γυρίζαμε από τη Φλόρινα, αφού είχε τελειώσει ο πόλεμος. Στον δρόμο της επιστροφής, άκουσα το λογαγό να βρίζει τα θεία. Τον πλησίασα και του είπα, «Από αυτή τη στιγμή αρνούμε να εκτελέσω οποιαδήποτε διαταγή σας, διότι βρίζοντας τα θεία προσβάλλατε και την πίστη μου και τον όρκο μου». Ακούγοντας αυτά, προσβλήθηκε και με απεκάλεσε αφθάδη. Όταν αργότερα μου είπε «Σε διατάσω», απάντησα «Σας το δήλωσα πριν από λίγο ότι στο εξής δεν θα εκτελώ τις διαταγές σας». Ο αξιωματικός τότε μου είπε, «Ας θεωρήσουμε το θέμα λήξαν». Όταν φτάσαμε στο στρατόπεδο, πήγα χωρίς καθυστέρηση και ανέφερα όσα συνέβησαν στο διοικητή. Εκείνος μου είπε ότι η άρνηση να εκτελώ διαταγή ανωτέρου συνεπάγεται στρατοδικείο. Ξαναδήλωσε ότι δεν πρόκειται να εκτελέσω διαταγές του λοχαγού, διότι είναι επίορκος επειδή βρίζει τον Θεό, στον οποίο και οι δύο ορκιστήκαμε. Και είπαμε αγανάκτηση, «Πειθαρχήν δι Θεό, μάλλον μη ανθρώπης». Ο Αρσένιος, αφού για μια πενταετία περίπου υπηρέτησε την πατρίδα, τον Μάρτιο του 1950 πήρε το απολυτήριο του στρατού από την Μακρακόμη Λαμίας. Όταν αποχαιρετούσε τον φίλο του κύριο Παντελή, εκείνος τον προσκάλεσε να εγκατασταθούν στην Κέρκυρα μαζί, να φτιάξουν από ένα σπίτι και να κάνουν οικογένεια. Ο Αρσένιος αρνήθηκε, λέγοντας ότι θα γίνει καλόγυρος. Τελείωσε τη στρατιωτική του θητεία και τώρα επιθυμούσε μια άλλη στρατεία, την κατάταξή του στο μοναχικό τάγμα, για να υπηρετεί τον Επουράνιο Βασιλέα. Κεφάλαιο 4. Άγιον Όρος. Στις μονές Εσφυγμένου και Φιλοθέου. Αγώνες Αρχαρίου. Ο Αρσένιος προσήλθε στην Ιερά Μονή Εσφυγμένου του Αγίου Όρους, που τότε δεν είχε γίνει ζηλωτική για να μονάσει. Έχοντας πρότυπα τους οσίους πατέρες, προσπαθούσε να τους μιμηθεί. Έβαλε ως θεμέλιο της μοναχικής ζωής την ταπεινοφροσύνη και την υπακοή και επιδόθηκε σε αγώνες υπέρ την αντοχή του. Τις ημέρες κοπίαζε σωματικά και τις νύχτες παρέμενε άυπνος, προσευχόμενος και δοξολογώντας το Θεό. Αισθανόταν μεγάλη κούραση, αλλά ήταν ανυποχώρητος στην άσκηση. Συνεχώς πρόσθετε νέους αγώνες, πάντα με ευλογία και παρακολούθηση από τον ηγούμενο. Όλα τα έκανε με χαρούμενη διάθεση. Έλεγε, «Κάναμε πολύ σκληρή δουλειά στον τόρνο όλη την ημέρα. Το βράδυ πήγαινα στο αρχονταρίκι και βοηθούσα μέχρι τις 10 ή 11 η ώρα. Δεν μου έμενε χρόνος ούτε για πνευματικά. Γι' αυτό, στη συνέχεια, όταν πήγαινα στο κελί μου, δεν κοιμόμουν, μόνο έβαζα ένα τέταρτο τα πόδια ψηλά για να ξεκουραστούν λίγο και να κατέβει το αίμα που μαζευόταν από την πολύωρη ορθοστασία. Μετά, στεκόμουν όρθιος σε μια λεκάνη με νερό για να μην με παίρνει ο ύπνος και έκανα τα κουμποσχήνια. Κοιμόμουν μισή μέχρι μία ώρα και μετά πήγαινα στην ακολουθία για να διαβάσω το μεσονυκτικό. Και επειδή είχα τον λογισμό μήπως δεν θα κατάφερνα αργότερα να κάνω τα καθήκοντα του μεγαλοσχήμου, ζήτησα ευλογία από τον ηγούμενο και μου έδωσε,
να κάνω τον κανόνα του μεγαλοσχήμου αποδόκιμος. Όχι από εγωισμό, αλλά μήπως δεν μπορέσω να ανταποκριθώ στις υποσχέσεις του σχήματος. Δεν τα έκανα με υπερηφάνεια. Αν δεν μπορώ, έλεγα, να μην κοροϊδεύω τον εαυτό μου. Στην εκκλησία δεν καθόταν καθόλου. Στεκόταν όρθιος στο στασίδι. Πήγαινε καμιά φορά να τον κλέψει ο ύπνος και αμέσως τυναζόταν. Τον χειμώνα δεν άναβε φωτιά. Είχε τόση υγρασία στο κελί που η μούχλα γινόταν σαν βαμβάκια στους τοίχους. Όταν το κρύο ήταν ανυπόφορο, είχε ένα δέρμα ζώου από αυτά που έκανε τα σαμάρια και τύλιγε τα πόδια του. Δούλευε έξω στο κρύο μόνο με το ζωστικό και έβαζε από μέσα ένα χαρτί για να τον προστατεύει λίγο. Πριν από τη Μεγάλη Σαρακοστή, είχαν τυπικό στο μοναστήρι να δίνουν σε όλους τους πατέρες από ένα κουτί γάλα. Και εκείνο ο Αρσένιος δεν το έπινε, αλλά το έδινε στο γέρο Νικήτα, που ήταν προφηματικός. Στην νηστεία, τα φασόλια δεν τα μαζούσε καλά, για να αργούν να χωνέψουν και έτσι να τον κρατούν κάπως. Κοιμόταν για άσκηση κάτω στις πλάκες και άλλες φορές στα τούβλα, που ήταν πιο φιλάνθρωπα. Άρχισε σιγά σιγά να γίνεται αντιληπτή στους πατέρες η άσκηση και η ευλάβειά του. Οι ιερείς τον προτιμούσαν να τους ψάλει στα παρεκκλήσια. Δαιμονικές εμφανίσεις. Ο διάβολος δεν αρκεί το μόνο στον πόλεμο των λογισμών, αφού μάλιστα δεν μπορούσε με αυτούς να ανακόψει την αγωνιστικότητά του. Παρουσιαζόταν και αισθητός. Τον έβλεπε ο οφθαλμοφανός και συνομιλούσαν. Προσπαθούσε ο πειρασμός με κάθε τρόπο να τον εκφοβήσει και να τον εμποδίσει από τους αγώνες του. Φαίνεται ότι από την πείρα του καταλάβαινε τι θα γινόταν αυτός ο αρχάριος. Ο δόκιμος Αρσένιος δεν ταρασόταν ούτε φοβόταν από την παρουσία του διαβόλου. Έλεγε, να έρχεσαι διότι μου κάνεις καλό. Με βοηθάς να θυμάμαι τον Θεό όταν τον ξεχνώ και να προσεύχομαι. Αργότερα σχολίαζε ο γέροντας, πού να μείνει ο πειρασμός. Εξαφανιζόταν αμέσως. Δεν είναι χαζός να προξενεί στεφάνια στο μοναχό. Γέροντα, πειρασμό εννοείται τους λογισμούς? Τον ρώτησε με αφέλεια κάποιος μοναχός. Βρε πειρασμός, διάβολος, καταλαβαίνεις? Τι λογισμοί? Ο δόκιμος Αρσένιος με την ευστροφία του ενίκησε δαιμόνων πανουργίαν διανθρωπίνης επινίας. Ρασοευχή. Στις 27 Μαρτίου 1954, μετά από την κανονισμένη δοκιμασία, εκάρη μοναχός. Έλαβε ρασοευχή και το όνομα Αβέρκιος. Ο ηγούμενος του πρότεινε να λάβει το μεγάλο σχήμα, αλλά δεν δέχτηκε. Ανέφερε, αν και μπορούσα να γίνω αμέσως μεγαλόσχημος, διότι μου είπαν, εσύ στρατό τελείωσες, δεν σε εμποδίζει τίποτε. Είπα, αρκεί η ρασοευχή. Θεωρούσε τον εαυτό μου πανάξιο, αλλά και δεν ήθελε να δεσμευθεί με τις υποσχέσεις του μεγάλου σχήματος εξαιτίας της αγάπης του για την ησυχαστική ζωή που επιθυμούσε. Επίσκεψη της Θείας Χάριτος. Την τραχύτητα της ασκήσεως ήρθε να γλυκάνει ένα πρωτόγνωρο γεγονός, η επίσκεψη της Θείας Χάριτος. Όταν είχαν σωθεί τελείως οι μπαταρίες, εξαντλήθηκαν οι δυνάμεις, διηγήθηκε, έζησα ένα γεγονός. Μια νύχτα, ενώ προσευχόμουν όρθιος, ένιωσα κάτι να κατεβαίνει από πάνω και να με περιλούζει ολόκληρο. Αισθανόμουν μια αγαλίαση και τα μάτια μου έγιναν δύο βρύσες που έτρεχαν συνέχεια δάκρυα. Έβλεπα και ζούσα αισθητά την χάρη. Μέχρι τότε συγκινήσεις και τέτοια είχα αισθανθεί πολλές φορές, αλλά τέτοιο πράγμα πρώτη φορά μου συνέβη. Ήταν τόσο δυνατό πνευματικά αυτό το γεγονός, ώστε με στήριξε και κράτησε για 10 περίπου χρόνια, μέχρι που αργότερα στο Σινά έζησα μεγαλύτερες καταστάσεις με άλλον τρόπο. Μικρόσχημος. Ο πατέρας Αβέρκιος εκάρι μικρόσχημος μοναχός και του δόθηκε το όνομα Παΐσιος στις 3 Μαρτίου του 1957. Μετά την κουρά έβγαλε μια φωτογραφία και την έστειλε στη μητέρα του και από πίσω έγραψε το ακόλουθο ποίημα. «Μανούλα μου, σε χαιρετώ. Εγώ πάω να μονάσω. Φεύγω τη μάτια ζωή, τον πλάνο να γελάσω. Στη μοναξιά την έρημον, τα νιάτα να περάσω. Δια την αγάπη του Χριστού, όλα θα τα θυσιάσω. Όλα του κόσμου τα αγαθά, σαν σκύβαλα θα αφήσω. Να εκτελέσω την πρώτη εντολή, τον Θεό να αγαπήσω. Με το σταυρό στο Γολγοθά, τον Ιησού να ακολουθήσω. Και στην Άνω Ιερουσαλήμ, εύχομαι να σε συναντήσω. Φεύγω από τη μεγάλη σου στοργή, μανούλα να μπορέσω. Για να είμαι θα αιώνια μαζί, τον Ιησού θα παρακαλέσω. Δι' αυτό μικρό σε θέλησα, τα μαύρα δια να φορέσω, να αφιερωθώ εις τον Χριστό, του Θεού να ρέσω. Και δια μητέρα εις το εξής, θα έχω την Παναγία, να με φυλάξει αυλαβή, από το εχθρό την Πανουργία. Μάνα μου με κατάνοιξην, στην έρημο, εδώ στην ησυχία, θα εύχομαι πάντα δια εσέ και δι' όλη την πολιτεία.
ευλογές από την Παναγία.